Το σκύλο, κοίτα που θα το βάλει. Κοίτα που το βάλε. Το τρελό ρε φίλε. Κοίτα που το βάλε ο τρελός μαλάκα. Κάτσε γιατί μου φύγει στο σπίτι. Και αυτός φαίνεται λίγο έτσι καμικάτζι. Θα πάνε εκεί με τα μάτια. Εκεί πέρα που έχει το καπνό το πάνω. Εκεί που είναι το πυροσβεστικό. Ναι, πάνω στο Τεχνιούπολη. Είναι το σημείο, το νεκρό σημείο, ακούς. Να, πήγαν πυροσβεστικά εκεί ρε. Ακούτε, πήγαν πυροσβεστικά. Φτάσαν πυροσβεστικά. Εκεί πέρα είναι το νεκρό σημείο Πολυτεχνιούπολης. Ναι, είναι το σημείο με τα κάγκελα εκεί. Ναι, είναι νεκρό. Πιάνει μυτό, πιάνει μυτό αυτό το μάτι εδώ. Άλλος έχει τα μελίσια του λέει. Ναι, φτάσε.